Όπως είπα λοιπόν, το Q&A θα γίνει αρκετά διαφορετικά από τις προηγούμενες φορές και είναι ξεροπήρητες εβδομάδες, αλλά shit fucking happens. Οπότε, απλά θα διαβάζω αυτά που μου στείλατε σε ένα βίντεο, ούτε edits, ούτε cuts. Δεν βγήκε κάτι με την πρώτη, δεν πειράζει, θα πω με τη δεύτερη. Αν κολλήσω, κόλλησα. Αν ξεχάσω κάτι, το ξέχασα. Κρίμα. Οπότε, για να μην κάνω προλόγους, πίσω κατευθείαν το chat. Πριν ξεκινήσω, να σχολιάσω ένα-δύο πράγματα. Πρώτον, δύο από αυτούς που με ρώτησαν πότε θα κάνω Q&A, πριν κάνω τώρα αυτό που ήταν να κάνω στην περίοδο που ήμουν εξαφανισμένος, απλά δεν ρώτησαν. Ενώ έκανα. Νίκ, που θα κάνεις Q&A, έκανα Q&A. Δεν ρωτήσατε. Ξέρετε ποιοι είστε, άσχετο. Επίσης, πάνω σε αυτό να γυρίσω να πω και θα απαντήσω λίγο τα κατάκα αυτά που δεν ήταν ερωτήσεις. Scroll. Χρήστο, Παρασκευή 3 η ώρα, καφέ και Q&A. Sorry, δεν μπορώ για καφέ, έχω γύρισμα. Ναταλία, ναι. Κατερίνα, ναι, πολύ σύντομα. Ποιο είναι το άλλο? Νικολέτα, ναι, και εγώ χαίρομαι που σε βλέπω. Να είστε καλά, παιδιά, που δεν με ρωτήσετε κάτι. Προχωρά στις ερωτήσεις. Τι έγινε τελικά με το Masterclass? Τελείωσε, ανέβηκε, λειτουργεί κανονικά, θα βγει και Part 2, θα βγουν και κάποια micro courses σε πιο μεταφάση. Ναι, απλά καθυστέρησε λίγο, δεν είναι ότι έγινε κάτι, όλα καλά. Μισό γιατί δεν τα έχω στείλει με τη σειρά, οπότε και κάποια είναι πολύ παρόμοιες ερωτήσεις, οπότε απλά μπορώ να διαβάζω 2-3 ερωτήσεις μαζί και να τις απαντάω ταυτόχρονα. Και για τώρα, γι' αυτό ψάχνω να δω ακριβώς ποιος έχει ρωτήσει τι. Με ποιους κλάδους έχεις ασχοληθεί επαγγελματικά? Καλή ερώτηση. Επίσης να πω ότι γενικά σε αυτό το Q&A είχαμε ερωτήσεις, παρόλο που κάποιες μαλακίες είχαμε κάποιους που με βάλανε στη δικασία να σκεφτώ. Και μπράβο, παιδιά. Οπότε με ποιους κλάδους έχεις ασχοληθεί επαγγελματικά? Επαγγελματικά με ποιους κλάδους? Επιτυχημένα φαντάζομαι ρωτάς, γιατί έχω περάσει από διάφορους κλάδους αλλά δεν έμεινα. Επιτυχημένα σε κλάδους εστίαση, τα πάντα γύρω από filmmaking, δηλαδή έχω μπει μπροστά στο φακό, πίσω το φακό, director, cinematographer, gaffer, editor, sound design, έχω περάσει όλους τους κλάδους. Εκτός ίσως θα πω να γράφω scripts. Γιατί ακόμα και τώρα το κάνω με το Στανιό, δεν είναι το γουστάρω, είναι το κάνω και να είμαι καλός, αλλά ναι, μόνο τα scripts θα άφηνα απ' έξω. Οπότε πάντα γύρω από filmmaking, την εταιρεία με τα δερμάτινα, αυτά. Σε κλάδους που να πέρασα και να πετύχανε αρκετά καλά και να έμεινα σε αυτά. Επόμενο. Η μεγαλύτερη συνειδητοποίηση που έχεις περάσει στη ζωή σου ποια είναι? Η μεγαλύτερη. Ας αφήσω λίγο το κινητό γιατί τώρα εδώ με πιάνεις. Έχω να κάνω ένα flashback από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου μέχρι τώρα. Θεωρώ ότι υπήρχαν διάφορα μεγάλα aha moments. Το και κυρίως τα πιο δυνατά θα πω είναι αυτά που είναι μπροστά σου χρόνια και απλά κάποια στιγμή συνδέσεις τη λύση. Σε βοηθάει κάποιος και σου δείχνει το puzzle από ψηλά. Κάτι που είναι ήδη μπροστά σου, κάτι που είναι ήδη μες στον εγκέφαλό σου, που το έχεις παρατηρήσει και απλά δεν μπορείς να το βάλεις σε λόγια. Και είναι τελείως μπροστά σου και απλά δεν έχεις τραβήξει γραμμές. Και έρχεται κάποιος και σου λέει να, αυτό και αυτό και αυτό. Και κάθεσαι εκεί πέρα, και εγώ δεν ξέρω πόση ώρα, και λες, ναι, ήταν μπροστά μου. Η μεγαλύτερη συνειδητοποίηση είναι πολλές. Και είναι και σε κλάδους που νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα καταλάβουν, αλλά οι μεγαλύτερες συνειδητοποιήσεις θα το βάλω σαν απάντηση κάτω από την ομπρέλα το ότι
τα περισσότερα πράγματα που ξέρουν σχεδόν όλοι οι άνθρωποι στην κοινωνία είναι ψέματα. Και πριν τριγκάρουν όσοι να τριγκάρουν για να πούνε «Α, Νίκο, αυτό, θα τους βάλω να ρωτηθούν το εξής. Αν όλα αυτά που ξέρεις είναι αλήθεια και λειτουργούν τόσο σωστά, είσαι εκεί που θα ήθελες να είσαι στη ζωή σου? Κάνεις αυτό που θες να κάνεις? Πληρώνεις αυτό που είναι να πληρώνεσαι? Γιατί κάνεις ακριβώς ό,τι σου είπανε, σωστά? Πήγες σχολείο, πήγες πανεπιστήμιο, πήρες πτυχίο, βρήκες δουλειά και ξαφνικά δεν μπορείς να πληρώσεις νίκη. Οπότε, πόσο σωστά είναι αυτά? Αλλά όχι μόνο αυτά, είναι πολύ περισσότερα. Δηλαδή, ζούμε σε μια εποχή που δεν ξέρεις τι τρως, το φάει δεν είναι φάει. Αν πας στο σούπερ μάρκετ, στους περισσότερους διαδρόμους, τι να σου πω τώρα, ένα 85% solid πριν από 100 χρόνια δεν υπήρχαν. Αυτά που λέμε τώρα φάει, που τα καταναλώνεις που τα τρως και λες φαγητό. Οπότε ας σε βάλεις σκέψη σε αυτό. Πίτα στα φυτοφάρμακα τα πάντα. Τα ρούχα που φοράμε δεν είναι ρούχα, είναι συνθετικά, πολυεστέρες, σου γαμάν τη θηροειδή, σου γαμάν την ύπαρξη, ενδοκρινολογικά μιλώντας πάντα, γιατί τα μικροπλαστικά απορροφώνται από το δέρμα. Ακόμα και το βαμβάκι που πολλοί πιστεύουν ότι βαμβάκι, η επεξεργασία που το κάνουν και τα φυτοφάρμακα που έχει φάει πριν γίνει κλωστή βαμβάκι ρούχο, όλα αυτά περνάνε στο δέρμα. Οι οδοντόκρεμες με φθόριο, τα μικροπλαστικά στο νερό και επίσης ορμόνες στο νερό. Γιατί τώρα ανοίγω άλλη κουβέντα. Αλλά ένα τεράστιο ποσοστό γυναικών, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό, που παίρνουν αντισυλληπτικά, όλα αυτά είναι ορμόνες που καταλήγουν στα ούρα στο νερό. Η επεξεργασία γλυκού νερού και ο γλυκός καθαρισμός και όλα αυτά δεν τα απομακρύνουν από το νερό. Οπότε μετά θα πας και πίνεις νερό εσύ από τη βρύση και υπάρχει λόγος που την τελευταία 15 ετία νομίζω έχει παρατηρηθεί τεράστια αύξηση στον καρκίνο μαστού στους άντρες. Που θεωρώ ότι είναι πολύ ενδιαφέρον. Αλλά ναι, όπως και να έχει. Ναι, είναι... Ποια ήταν η αρχική ερώτηση? Η μεγαλύτερη συνειδητοποίηση, ναι. Ότι τα περισσότερα από αυτά που μας λένε και μας έχουν πει είναι όλα ψέματα. Και όταν λέω ψέματα, το εννοώ. Νομίζω ότι ο μέσος άνθρωπος, άμα συνειδητοποιήσει και του δείξει κάποιος την αλήθεια, δεν ξέρω πώς θα αντιδράσει. Γιατί οι άνθρωποι τείνουν να αντιδρούν με μη προβλέψιμους τρόπους. Όλο αυτό που έχει γίνει νύστα τα τελευταία χρόνια και το ξεκίνησε ο ρόλο του Μάση που λένε Escape the Matrix και το Matrix και είναι ένα σύστημα άλλο που μας σκλαβώνει και μας κρατάει. Ναι, ισχύει. Αλλά μου τη δίνει που έχει γίνει πολύ νύση το ότι Escape the Matrix και γίνει αφεντικός του εαυτού σου και βγάζει τα δικά σου λεφτά, που το θεωρώ τελείως καθυστερημένο, γιατί ουσιαστικά το concept του Matrix είναι το ότι υπάρχει ένας κοινωνικός προγραμματισμός για να σε βάλει σε ένα καλούπι και να ακολουθήσει ένα pattern ζωής το οποίο μέσα σου ξέρεις ότι δεν είναι σωστό, δεν σε ικανοποιεί, δεν θα έχει αποτελέσματα και μετά φτάνεις 30, 35, 40 χρόνια συνευριασμένος με όλους και με όλα. Και να σου φταίει η κυβέρνηση, το σύμπαν, η πλανήτης που δεν είναι ευθεία, η μάνα σου, η γιαγιά σου, ο παππούς σου, η γκόμενά σου, όλος σου, η πρώην, ο αδερφός σου, το καναρίνι σου, αλλά ποτέ εσύ. Οπότε, όλος αυτός ο κοινωνικός προγραμματισμός είναι μη δικές σου επιλογές, θα το θέσω έτσι. Πουχού, έρχονται και σου λένε, πάνε σχολείο. Πήγαμε σχολείο. Και τι μάθαμε? Κάποιος θα πει ότι μάθετε κοινωνικά skills και μάθετε πώς να συναστρέφεστε με άλλους ανθρώπους και ιεραρχίες και όλα αυτά. Θα μπορούσε αυτό ένα παιδί να τα μάθει σε after school events. Στο κολυμβητήριο, να πηγαίνει τένις, να πηγαίνει σε άλλες ενασχολήσεις. Πάλι θα έχει παρεδώσει με ανθρώπους. Οπότε το σχολείο είναι απλά για να σε βάλει σε μια διαδικασία. Ότι όλη μαστήσει και ότι θα μάθεις αυτά, που και τα περισσότερα από αυτά που μαθαίνεις είναι λάθος. Η ιστορία που μαθαίνουμε στο σχολείο, και οι περισσότεροι, αν και θα έλεγα ότι ο μέσος άνθρωπος είναι τελείως ανιστόρητος, είναι 95% crafted για να εξυπηρετεί κάποιους σκοπούς. Θα το θέσω έτσι. Ναι, νομίζω ότι καλύπτει αυτή η απάντηση. Ναι, ο μέσος άνθρωπος θεωρώ ότι δεν έχει καμία αντίληψη του τι έγινε στην ιστορία. Καμία. Και όχι το τι πραγματικά έγινε, ούτε καν την ιστορία του σχολείου, δηλαδή ούτε καν την ψεύτικη ιστορία δεν ξέρει. Και ότι, άμα κάτσεις και το σκεφτείς, η ιστορία γράφεται όχι μόνο από τους νικητές, αλλά από αυτούς των οποίων τα συμπεράσματα θέλουν να νομίζουν ότι είναι δικά σου.
ο καλύτερος, όπως λέμε και στο negotiation, ο καλύτερος τρόπος για να πείσεις τον άλλον να κάνει κάτι, είναι να του βάλεις την ιδέα και μετά να θεωρήσει ότι αυτή η ιδέα ήταν δικιά του και τα απλά φύτρωσε ως κάτι το οποίο είχε και ρίζα σε αυτόν. Ενώ είναι κάτι ξένο το οποίο απλά φύτρωσε μέσα στο κεφάλι του. Και το αγκάλιασε, το υιοθέτησε. Οπότε υπήρχε πάρα πολλή συνειδητοποίηση. Νομίζω η μεγαλύτερη συνειδητοποίηση ήταν ότι όλο αυτό είναι ψέμα. Ότι η ιστορία είναι ψέματα, ότι το πάνε σχολείο, πάνε πανεπιστήμιο, πάρε πτυχίο ήταν ψέματα, γιατί το πανεπιστήμιο, σε όσους δεν ξέρουν, το παράτησε στα 3 χρόνια, αλλά το πήρα απόφαση στα 5. Τα 2 χρόνια ήταν ένα buffer zone, το οποίο περνούσα κακές κρίσεις πανικού, κατάθλιψη και κατάθλιψη δεν είναι αυτό που έχει γίνει πλέον η μαζικοποίηση. Είμαι λίγο στεναχωρημένος με τη ζωή μου ή δεν έχω μονάδες από τη Vodafone και έχω κατάθλιψη. Βαριά κατάθλιψη. Να μην μπω σε λεπτομέρειες. Και ναι, το παράτησα στα 3, το πήρα απόφαση στα 5. Και κάποιοι μου λένε, γιατί ήμουν φυσικό, αλλά όχι φυσικό επειδή κατέληξε εκεί. Φυσικό επειδή γαμάω και δέρνω στη φυσική. Η φυσική ακόμα μ' αρέσει. Το φυσικό δεν μ' αρέσει. Είχα βάλει στοίχημα, ήμουν στην, πάλι σε όσους δεν ξέρουν, που δίνω πανελλαδική στο 2013. Και το 56% γράψανε στη φυσική από 0 ως 4,9. Και έβαλα στοίχημα με τους καθηγητές μου γιατί μου λένε η φυσική και τα μαθηματικά είναι πολύ κοντινές επιστήμες και όσο γράψεις το ένα θα γράψεις και στο άλλο. Και λέω στοίχημα ότι θέλετε, στο ένα θα γαμίσω σπίτι και στο άλλο απλά θα πατώσω. Δεν πίστευα αν κέρδισα τα στοιχήματα με όλους. Μαθηματικά 12 και 8, φυσική 19 και 8. Ακόμα τα βραβεία που έχω στο ντουβάρι μου δεν αλλάζουν. Δεν είναι ότι θα τα πάρει κάποιος κάτι, ότι ξέρω κάτι λιγότερο από φυσική. Οι διαγωνισμοί που πήγα σε αστρονομία, ηλεκτρομαγνητισμό, πυρηνική, όλα αυτά είναι ακόμα στο κεφάλι μου. Δεν χρειάζομαι ένα κολόχαρτο με μια υπογραφή για να λέω ότι αυτός ξέρει αυτά. Και να μείνω σε αυτό γιατί μετά υπάρχει μια ερώτηση για τα πτυχία, αλλά θα επιστρέψω για να τελειώσω αυτό. Αυτή είναι η μεγαλύτερη συνειδητοποίηση, θα έλεγα. Όταν κάτσεις απλά και σιγά σιγά γκρεμιστεί όλο το social construct που έχει πετάξει η κοινωνία μες στο κεφάλι σου και συνειδητοποιείς ότι αυτά που νομίζω ότι θέλεις είναι μια ξένη φωνή που την ακούς σαν δικιά σου. Θα μείνω εκεί. Next. Τι θέλουν τελικά οι γυναίκες. Θα έμπαινα στη διαδικασία να απαντήσω, αλλά είμαι σε μια πολύ ιδιαίτερη φάση αντίληψης των πραγμάτων γύρω από αυτό, που short answer είναι ότι δεν με νοιάζει. Γιατί και εγώ μπαίνα κάπου στη διαδικασία να σκεφτώ τι θέλουν οι γυναίκες. Και επίσης λίγο πιο κάτω με ρώτησε κάποιος τι πιστεύω για τη γυναικεία διαίσθηση. Και θα πω πάνω σε αυτά δύο το απαντήσω μαζί. Οπότε δεν με νοιάζει τι θέλουν, γιατί αυτά που λένε ότι θέλουν και αυτά που κυνηγάνε είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Το σε τι ανταποκρίνονται, τι γουστάρουν, πού κολλάνε, πού βγάζουν όλα τα σύνδρομά τους, με το τι σου λένε ότι θέλουν, ποτέ δεν συμπίπτουν. Ποτέ. Και σε αυτό που με ρώτησε τι πιστεύω για τη γυναική διαίσθηση, θα σου πω το εξής. Υπάρχουν πάρα πολλές single moms εκεί έξω για να πιστέψεις τη γυναική διαίσθηση. Ότι αν βλέπουν πίσω από τον τοίχο και είναι καλές και καταλαβαίνουν και ναι. Γι' αυτό πήγες με τον άλλον, παντρεύτηκες, κάνα 3 παιδιά και χωρίστηκε, γιατί έχεις πολύ καλή διαίσθηση. Νομίζω αυτή τη στιγμή, εν έτη 2024, το 55% των παιδιών μεγαλώνουν μόνο με τη μάνα τους. Το 55%. Απλά για να θέσουμε κάποια νούμερα εκεί έξω. Πεις το ότι θέλουν οι γυναίκες. Δεν με νοιάζει. Κάποτε αναρωτιόμουν, κάποτε λέγαμε, μα τι θέλει αυτή, γιατί αυτό έτσι, γιατί. Στα αρχίδια μου. Εγώ κάνω αυτό που να κάνω. Και όταν μπαίνεις στη διαδικασία να μείνεις σε αυτό που είσαι και σε αυτό που κάνεις, ελκύεις τον κόσμο διαφορετικά. Και δεν μιλάω μόνο για γυναίκες, μιλάω για άντρες, γυναίκες, συνεργάτες. Γιατί βλέπουν ότι έχεις βρει ένα σκοπό στη ζωή σου που περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν. Και δεν μπορεί να σε τραβήσει κανείς από αυτό. Το κλασικό ο τυπάς που δεν έχει κάποιο σκοπό στη ζωή του, βρίσκει γκόμενα, εξαφανίζεται 3 μήνες. Και μετά τον παρατάει και πρέπει να έρθει πίσω και να πει παιδιά, έκανα μαλακία κτλ. Καταρχάς πλέον δεν κάνω παρέα με τέτοια άτομα. Άμα είσαι τόσο μουνόδουλος που μια γκόμενα μπορεί να σε βγάλει από το ποιος είσαι και ποιος προσπαθείς να γίνεις, να το πω έτσι.
και δεν έχει κάποιον ιδιαίτερο σκοπό στη ζωή σου και απλά είσαι όπου φυσάει ο άνεμος. Βρήκα αυτήν, τώρα πάω εδώ και πέφτω με τα μούτρα σε αυτήν και μετά στην επόμενη. Σβήσει το τηλέφωνο μου, πάρει τηλέφωνο, δεν πα, δεν το σηκώσω. Αγαμίσου. Οπότε. Ναι, δηλαδή, ποιο νοιάζεται. Όταν κάνει αυτό που να κάνει και μετά καταλαβαίνει ότι αυτό ελκύει κόσμο και νομίζω ότι οι περισσότεροι δεν το καταλαβαίνουν αυτό που λέω. Θεωρώ ότι ο μέσος άντρας δεν έχει την αντίληψη ότι η άλλη θα έρθει να σε προσεγγίσει. Άμα απλά κάθεσαι στο frame σου και ότι εγώ είμαι αυτός και κάνω αυτό, δεν χρειάζεται να είσαι μαλάκας και να σου το πω, ενοχλητικός πάνω στο θέμα. Είναι ότι όχι, δεν ξέρω τι προσπαθείς να κάνεις. Όχι. Είναι ότι εγώ είμαι απλά αυτό. Δηλαδή νομίζω ότι είναι η προσέγγιση του τρένου. Το ότι ακόμα και αν βάλεις τη χαμηλότερη ταχύτητα σε τρένο, το low speed που λένε και πηγαίνει με 3 χιλιόμετρα την ώρα, δεν μπορείς να το σταματήσεις. Θα περάσει μέσα από τοίχο, θα βγει από τις γραμμές. Δεν χρειάζεται να πηγαίνει γρήγορα, χρειάζεται απλά να συνεχίζει να κάνει αυτό που να κάνει. Και αυτό πρέπει να κάνεις και εσύ. Γιατί όταν σε βλέπουν ότι μετά είσαι στον αέρα και δεξιά-αριστερά, μετά από 5-10 χρόνια έρχεται η συνειδητοποίηση ότι δεν είσαι αυτός που γνώρισα, οπότε ναι, και μετά ρωτάς γιατί σε κεράτωσε, γιατί δεν είσαι αυτός που γνώρισε. Σε γνώρισε ενώ κυνηγούσες κάτι. Σε γνώρισε ενώ ήσουν κάποιος. Και το παράτησες όλο αυτό και έπεσε με τα μούτρα πάνω της. Οπότε υποσυνείδητα η άλλη καταλαβαίνει ότι άμα να κάνει οικογένεια μαζί σου, δεν είσαι αξιόπιστος. Οποιοςδήποτε και οτιδήποτε σε βγάζει από την ευθεία σου. Αυτά. Next. Πιο κάτω. Νύκτη αμάξι έχεις. Από όλα αυτά μπορούσες να ρωτήσεις. Ξέρεις κάτι, μπορώ να σου πω, αλλά δεν έχει πλάκα να σου πω. Οπότε θα σου πω χωρίς να σου πω. Και όποιος είναι να καταλάβει, θα καταλάβει. Και λογικά πρέπει να κατάλαβες και τη χρονιά, άμα κατάλαβες. Επόμενη ερώτηση. Νίκ, βλέπεις άνιμ. Μακάρι να κάνω πλάκα, με ρώτησε κάποιος να βλέπω άνιμ. Έχω μια ιδιαίτερη σχέση με αυτούς που βλέπουν άνιμ. Γιατί καταλαβαίνω, αλλά πραγματικά καταλαβαίνω, δεν το λέω τώρα ειρωνικά, την ψυχοσύνθεση κάποιου που μπορεί να κάθεσαι στο δωμάτιο σου όλη μέρα να σνακάρεις Doritos και απλά να βλέπεις άνιμ. Το καταλαβαίνω. Αλλά μετά έκλεισα τα 14 και σταμάτησα να το καταλαβαίνω. Και τώρα είμαι 31. Ποτέ δεν έβλεπα άνιμ, δεν μου αρέσει το animation, δεν μου αρέσει το aesthetic, το θεωρώ πολύ τεμπέλικο. Πολύ όχι ποιοτικό τρόπο εικονικής έκφρασης, να το πω έτσι. Όντας καλλιτέχνης και μπορώντας να βγάλω, έχοντας την ικανότητα, να το πω έτσι, να βγάλω πράγματα στο φακό. Not my style. Και όποιος έχει δει την οποιαδήποτε ταινία μου, ξέρει ακριβώς ποιο είναι το στυλ μου. Οπότε καταλαβαίνει πόσο μακριά είναι από το average anime. Οπότε όχι. Δεν έβλεπα, δεν βλέπω, δεν πρόκειται να δω. Ευχαριστώ πολύ. Εκτός, μικρή παύση, επειδή είμαστε στην πιο γαμάτη γενιά σαν millennials,
Ποιος δεν έβλεπε Pokémon. Εκεί, I get it, και υπάρχουν αυτοί που θα πούνε ότι είναι anime και ναι είναι anime. Αλλά πέρα από Pokémon που ήταν ολόκληρη κουλτούρα γενιάς, γιατί είχαμε τα παιχνίδια, είχαμε τη σειρά, είχαμε τα κουκλάκια, είχαμε τα πάντα όλα. Πέρα από αυτό τίποτα άλλο. Και έτσι θα μείνει. Αγαπημένοι σκηνοθέτες. Θα έλεγα και όχι με τη σειρά. James Cameron, Christopher Nolan, Michael Bay. Ridley Scott είναι εξαιρετικός. Matthew Vaughn, Guy Ritchie. Θα έλεγα ότι είναι, δηλαδή τους έχω σε τρομερή εκτίμηση. Πολύ κοντά στο να καταλαβαίνω το στυλ τους. Και στατιστικά έχουν βγάλει εξαιρετικές ταινίες. Όλοι οι σκηνοθέτες έχουν βγάλει και κακές ταινίες, αλλά στατιστικά δεν τους πιάνεις. Λοιπόν, αυτό που είπα πριν για το πτυχίο ότι θα επανέλθω, για να το βγάλω και αυτό από τη μέση, τι έχεις σπουδάσει. Γιατί όπως είπα και πριν, ήμουνα φυσικό και το παράτησα από επιλογή. Και πολλοί βλέπουν το οτιδήποτε σε δουλειά κάνω γύρω από filmmaking και με ρωτάνε τι έχεις σπουδάσει και άμα τελείωσε σχολή κινηματογράφου. Ποια σχολή κινηματογράφου ρε δικέ μου. Ποια. Να πάω σε μια σχολή να κάτσω 2 χρόνια να δώσω λεφτά για να μάθω να γυρίζω ταινίες τυπάδες που δεν έχουν γυρίσει ούτε μισή ταινία στη ζωή τους. Αυτό διδακτός είμαι. Ξεκίνησα σαν editor. Έπαιρνα δουλειές. Μαύρα. Και όταν λέω μαύρα εννοώ ότι τεχνικά δεν θα πρέπει να έχω αυτά τα πλάνα. Λόγω πνευματικών δικαιωμάτων και άλλων νομικών μαλακιών στη μέση. Αλλά ξεκίνησα το 17 προς 18, σαν editor. Κρυφά, πίσω από κλειστές πόρτες. Και μετά σιγά σιγά άρχισα να παίρνω δικιά μου κάμερα, να πειραματίζομαι, να βγαίνω στις 100 τα πλάνα μου, ξανά, να βγαίνω βράδυ, να κάνω ταινίες με φίλους, στέλνω σε διαγωνισμούς, κουλουπού, να περάσω όλους τους κλάδους και να φτάσω εδώ που είμαι τώρα. Που γάμα και δέρνω. Και ο επόμενος με ρώτησε, μισό για να το βρω, πώς αντιμετωπίζεις τον ανταγωνισμό στη δουλειά σου. Κάτσε αν έχει. Όχι, δεν έχει κάτι άλλο. Πώς αντιμετωπίζεις τον ανταγωνισμό στη δουλειά σου. Σε φοβίζει. Είχε και δεύτερο πάρτι ερώτηση. Όχι. Και κάποιοι ρωτάνε ότι το AI θα αντικαταστήσει το αυτό και πλέον με το AI μπορείς να κάνεις παπάδες και το AI κάνει αυτό και το AI κάνει αυτό. Ναι, και εγώ κάνω άλλα πράγματα. Και το AI θα αντικαταστήσει τους περισσότερους ανθρώπους, θα αντικαταστήσει μεγάλο κομμάτι της καθημερινότητας, δεν μπορεί να αντικαταστήσει εμένα, εσένα, τον άλλον, άμα έχεις κάτι που να είναι εσύ. Τώρα, το κομμάτι του filmmaking δεν είναι μόνο στινοφώτα, record, boom. Και εκεί που διαφοροποιούμε από τους υπόλοιπους είναι γιατί ζούμε σε μια εποχή, και θα σου πω ακριβώς γιατί. Ζούμε σε μια εποχή που θα δει ο άλλος ένα cool TikTok βίντεο, με γαμάτα transitions, effects το ένα και το άλλο, αλλά όσο καλό και να είναι το edit, όσο καλό και να είναι σαν να τραβήξει την προσοχή, άμα κάτσεις και το επεξεργαστείς και προσπάθεις να το θυμηθείς, 3 reels πιο κάτω, δηλαδή την ώρα που σκρολάρεις για να δεις ότι δεν θα σου μείνει, δες ένα reel, σκρόλαρε 2-3 και μετά πες, ποιο ήταν το 3 reel πιο πάνω, τι είδα, δεν θα θυμάσαι. Γιατί συναισθηματικά είναι void, δεν έχει τίποτα. Το να βλέπεις μια ταινία, και όλοι έχουμε δει παραδείγματα από ταινίες με budget 150 και 200 εκατομμύρια που δεν θυμάσαι τίποτα μετά από 2 χρόνια. Και λες μαλάκα, πήγα και είδα big blockbuster ταινία, πήγα και είδα το Clash of the Titans, πήγα και είδα το R.I.P.D., πήγα και είδα, να σου πω τώρα, Cutthroat Island, που είναι ταινίες των 100+ εκατομμυρίων. Και ούτε θυμάσαι, δηλαδή οι χαρακτήρες είναι βαρετοί, η cinematografία είναι βαρετή, είναι όλο βαρετό. Το να κάνεις τον άλλο να νιώσει κάτι πρέπει να έχει μια δομή. Και όλα μου τα βίντεο έχουν δομή. Ακόμα και σε 30 δευτερόλεπτα διαφήμιση, να βάλω έχει δομή. Έχει αρχή, μέση, τέλος. Και δεν εννοώ έχει fade in, peak και fade out. Ενώ ότι έχει ένα structure, δηλαδή υπάρχει ένα story από πίσω. Υπάρχει μια ροή κανονικότητας στον ανθρώπινο εγκέφαλο, γιατί είτε το φτιάξει AI είτε το φτιάξει άνθρωπος, θα το καταναλώσει άνθρωπος. Και ο άνθρωπος, οι τεχνικές που χρησιμοποιώ εγώ, εσύ και οποιοδήποτε φτιάχνει ταινίες, για να τον κάνεις να νιώσει κάτι, είναι universal. Δεν χρειάζεται να ξέρεις κινηματογράφο για να πάει να γουστάρεις μια ταινία. Δηλαδή,
η γνώση δεν είναι απαραίτητη. Η γνώση είναι απαραίτητη για να φτιάξεις, δεν είναι απαραίτητη για να καταναλώσεις. Υποσυνείδητα υπάρχουν μηχανισμοί που θα σε κάνουν είτε να γουστάρεις είτε να ξενερώσεις με κάτι. Το θέμα είναι με τις εικόνες σου να τριγκάρεις αυτούς τους μηχανισμούς. Και οι περισσότεροι δεν το κάνουν. Λέω, άλλος είμαι filmmaker, πάει, βγάζει, γουστάρω film, βγάζει από εδώ ένα πλάνο, βγάζει εκεί ένα πλάνο. Εντάξει, υπάρχουν filmmakers. Καλά κάνουν. Και πολύ καλά κάνουν. Δηλαδή, μετά από ένα σημείο που θέλουν να χτίσουν το community, μακάρι να πάρουν τους πουτάνες filmmakers στην Ελλάδα. Να κάνουμε μεγαλύτερες παραγωγές. Αλλά το ότι κάνεις κάτι δεν σημαίνει ότι απαραίτητα είσαι και καλός σε αυτό. Υπάρχουν καλοί, υπάρχουν αυτοί που δεν είναι καλοί, υπάρχουν αυτοί που το κάνουν και το γουστάρουν, αυτοί που το κάνουν και τα λεφτά, που το κάνουν και βαριούνται. Υπάρχουν όλες τις κατηγορίες, όλα τα φρούτα. Εγώ κάνω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αυτό. Και στην Ελλάδα δεν θα έλεγα ότι έχει και ιδιαίτερο ανταγωνισμό. Δηλαδή, μπορεί να πάει ο άλλος και με το κινητό, ενώ εγώ θα φέρω κάμερες, φώτα, το ένα το άλλο, να πει: με το κινητό θα κάνω αυτό και θα κάνω πιο cool και θα είναι έτσι. Και δεν έχει δομή. Τελεία. Shout out επίσης σε αυτούς που κάθονται και μας κράζουν ότι έχω το iPhone 17 Pro Max και η κάμερα του κινητού μου είναι καλύτερα από την Panasonic. Σκάσε. Κανένα κινητό ever δεν πρόκειται να φτάσει το πόσο capacity έχει μια κάμερα. Τώρα μου λες ότι όχι αυτό και μπορεί να μου βγάλει μποκέ κτλ. Όταν σου βγάζει ένα φακό που κάνει 3.000 και είναι τόσος και έχει μέσα 17 layers από sanded κρίσταλα που είναι θερμικά, έχουν μια θερμική επεξεργασία πολύ συγκεκριμένη, που είναι ασφαιρική φακή, που είναι, τι να σου πω τώρα, δηλαδή που έχουν αναλογικά, πώς είναι στα ελληνικά, γιατί στους τεχνικούς όρους ξέρω στα αγγλικά, το aperture, το διάφραγμα του φακού, που είναι με blades και εσύ κάθεσαι και μου λες ότι έχω digital shutter που έχεις rolling shutter, οι κάμερες μας έχουν global shutter, δηλαδή είναι λεπτομέρειες που με κινητό μπορείς να κάνεις το 80% της δουλειάς μιας κάμερας. Αλλά μην έρθει ποτέ οποιοδήποτε να πει ότι το κινητό από την τάδε κάμερα και από την τάδε κάμερα πέρασε την τάδε επαγγελματική mirrorless κάμερα ή cinema κάμερα με full 35 sensor αισθητήρα ή με Super 35. Δεν υφίσταται, δεν θα υφίσταται ποτέ. Δεν το ρώτησε κάποιος αυτό, το βάζω εγώ εδώ. Η πιο γρήγορη και γενικά... Η πιο γρήγορη και γενικά συμβουλή για να βελτιώσω τη ζωή μου με άμεσα αποτελέσματα, τι πιστεύεις? Φαντάζομαι εννοείς η πιο γρήγορη και γενική. Συμβουλή για να βελτιώσω τη ζωή μου με άμεσα αποτελέσματα, τι πιστεύεις? Πίνει περισσότερο νερό. Και βασικά πριν ξεκινήσω και σου πω κάποια πράγματα. Δες τι σου λέει το κράτος να κάνεις, δες τι σου λένε τα mainstream media, τι σου λένε στην τηλεόραση και κάνε τα ακριβώς αντίθετα. Αν σου λένε το κρέας κάνει κακό, τρώει κάθε μέρα κρέας. Αν σου λένε το αλάτι κάνει κακό, χιόνισε τα πάντα. Αν σου λένε το ήλιος κάνει κακό, κάτσε όλη μέρα στον ήλιο. Simple. Αλλά τώρα πιο συγκεκριμένα. Στρως τον ύπνο σου. Τώρα θα μου πεις ποιος μιλάει. Ναι, οκ. Κοιμάμαι 4,5-5 ώρα το πρωί. No shit. Δουλειά. Επιλογές. Στρως τον ύπνο σου. Πίνει περισσότερο νερό. Χιόνισε τα πάντα με αλάτι. Τρώει περισσότερα κρέας. Μην ακούς μαλακίες με πάρε αυτή την πρωτεΐνη για να γίνεις τεράστιος, πάρε αυτό. Φάε φαΐ. Φαγητό. Άλλαξε τις οδοντόκρεμές σου σε οδοντόκρεμες χωρίς θόριο. Εγώ τις παραγγέλνω από εξωτερικό. Δύσκολα θα βρεις στην Ελλάδα. Αφαίρεσε οτιδήποτε από non-stick, τεφλόν, τι να σου πω τώρα, οτιδήποτε δεν είναι ατσάλι ή πύλινο στην κουζίνα σου. Και ατσάλι, όχι οτιδήποτε ατσάλι, η 304 ή 316. Είναι medical grade steel, δεν οξυδώνεται. Οπότε τεφλόν όχι, πλαστικά τάπερ, πλαστικά ποτήρια, πλαστικό οτιδήποτε πέτατο, βάλε ένα φίλτρο βρύσης και κόψε το οτιδήποτε όμως. Είναι λάδι, όχι ελαιόλαδο, είναι βασικά μόνο αυτό. Μόνο αυτό, δηλαδή από λάδι για το μόνο που είναι λάδι και δεν σου βγάλει 27 μορφές καρκίνου είναι το ελαιόλαδο. Ηλιέλαιο, σπορέλαιο, σκατέλαιο, οτιδήποτε στο διάολο έλαιο, είναι, όλα πλέον έχουν βγει ότι είναι ο νούμερο ένα πιο επικίνδυνος παράγοντας για τις πιο επιθετικές μορφές καρκίνου. Τα seed oils. Με τεράστια διαφορά. Στο έντερο, στο μαστό,
Δηλαδή, οτιδήποτε παίρνεις απ' έξω και είναι τηγανιτά, δεν φταίει το τηγανιτό, δεν φταίει καλά, φταίει και το τηγάνι γιατί είναι αντικολλητικό. Αλλά άμα χρησιμοποιείς ατσάλινο τηγάνι και τηγανίζεις ποχού σε βούτυρο, μαργαρίνη επίσης, μακριά. Σε όλες τις vegan, wannabe feminist φιλενάδες που θα γυρίσουν και θα πούνε «Μα η μαργαρίνη είναι καλή». Η μαργαρίνη είναι ένα μόριο άνθρακα μακριά από πλαστικό. Αν δεις την μοριακή σύσταση της μαργαρίνης και τη μοριακή σύσταση του πλαστικού, απέχουν ένα μόριο άνθρακα. Και αν δεν με πιστεύεις και θέλεις παραπάνω απόδειξη, πάρε ένα slab, ένα κομμάτι μαργαρίνης και ένα κομμάτι βούτυρο και πέτα τα στην αυλή σου. Να δεις τι θα φάνε τα ζώα. Γιατί μετά από 2 μήνες ούτε μούχλα θα έχει βγάλει μαργαρίνη, ούτε μούχλα δεν μπορεί να πιάσει πάνω. Γιατί απλά είναι πλαστικό, δεν είναι φάει αυτό το πράγμα. Επίσης, το Alzheimer σαν ασθένεια εμφανίστηκε λίγα χρόνια αφού έγινε industrialized μαργαρίνη. Το λέω και αυτό. Γιατί το 60% του ανθρώπινου εγκεφάλου αποτελείται από λιπαρά και ξέρεις, το βούτυρο ας πούμε είναι φυτικό ζωικό λίπος, η μαργαρίνη το λένε φυτικό λίπος, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι ούτε αυτό. Ξέρω, connect the dots. Γιατί Alzheimer δεν υπήρχε μέχρι πριν το 1880, νομίζω, 1900 κάτι. Όχι, την τελευταία 70 ετία έχουμε Alzheimer σαν ασθένεια. Όπως και την τελευταία 25 ετία έχουμε καρκίνο στο δέρμα. Μπορεί γιατί ο ήλιος αντιδράει και άμα καταναλώνεις seed oils, αλλάζουν τη σύσταση της μεμβράνης των κυτάρων σου και αντιδρούν με την υπέρυθρη ακτινοβολία του ήλιου, την υπεριώδη όρη, την υπέρυθρη, και προκαλούν καρκίνο στο δέρμα. Γιατί η δεκαετία του 50 και του 60 ήταν όλη μέρα στον ήλιο, 16-18 ώρες, και δεν υπήρχε το καρκίνο του δέρματος. Connect the dots. Αυτά. Ποια ήταν η ερώτηση? Άμεσα αποτελέσματα. Ναι, κάνε αυτά και θα είσαι ok. Θεωρείς ότι είσαι βίαιος σαν άνθρωπος? Καταλαβαίνω τι ρωτάς, αλλά εσύ δεν καταλαβαίνεις τι ρωτάς. Το είσαι βίαιος σαν άνθρωπος, θεωρώ ότι θες να ρωτήσεις αν κάνω κάποια πολεμική τέχνη και ναι, ήμουνα στην πολεμική. Τι λέω, μάνα. Καμώ το 1,5 ώρα το βράδυ. Ήμουνα στην αγωνιστική ομάδα του Στυλιανίδη, σε Taekwondo ITF. Όταν το παράτησα, βαρέθηκα, το γύρισε kickboxing. Το βαρέθηκα 2 φορές το kickboxing. Σε όσους γυρίζουν λέω, kickboxing αυτό, εκείνο το άλλο. Και το γύρισε Muay Thai. Πολύ πιο άλλη κατηγορία. Είναι άλλο πράγμα, δεν μπορώ να σου περιγράψω. Το από πού θα σου έρθει, δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Με cleans, τι να σου πω, back fist, elbow, spring elbow, γόνατα, λαβές, swipes, καμία άλλη τέχνη δεν τα έχει αυτά. Μόνο δεν έχει wrestling, το Thai. Αλλά πέρα από αυτά, τώρα πίσω αυτό που ρώτησες, όταν είμαι βίος σαν άνθρωπος. Άσχετα από το τι έχω στο ιστορικό μου και kickboxing, taekwondo και muay thai, δεν έχει καμία σχέση με το άμα είναι κάποιος βίος σαν άνθρωπος. Και ναι, είμαι βίος σαν άνθρωπος. Ή βασικά δεν είναι ότι είμαι βίος, είναι ότι έχω όλη την ικανότητα να γίνω αν χρειάζεται. Και θα σου αναλύσω πάνω σε αυτό γιατί υπάρχουν 3 είδη βίας. Βία δεν χρειάζεται να ξέρεις kickboxing για να γίνεις βίος. Βία είναι το να πάρεις ένα κατσαβίδι, να μπεις σε ένα λεωφορείο, να καρφώσεις τον οδηγό στο λαιμό, να πάρεις το λεωφορείο και με 80 να πάει να καρφωθείς σε ένα άλλο λεωφορείο για να σκοτώσει 180 άτομα. Αυτό είναι βία. Δεν χρειάζεται να ξέρεις κάτι. Αλλά υπάρχουν 3 μορφής, 3 αρχέτυποι, θα το πω έτσι, βίων ανθρώπων, που είναι στο βιβλίο που έχω γράψει τη θεωρία κιόλας, που είναι οι πολεμιστές, οι δολοφόνοι και οι κατακτητές. Οι πολεμιστές είναι αυτοί που θέλουν το fight για το fight, για να κερδίσουν. Δεν τους νοιάζει το παραπέρα, δεν τους νοιάζει, δεν έχουν στρατηγική, είναι είτε ψυχολογικά είτε σωματικά, θέλουν απλά να μπω στο ring, να ρίξω ξύλο ή να πάω και να πλακωθώ με το αφεντικό μου, είναι γουστάρουν την τριβή. Και έχουν ήθος. Έχουν δηλαδή ένα moral system μέσα τους. Οι δολοφόνοι απ' την άλλη είναι οι πιο σκατιάριδες, θα πω, bottom feeders, είναι η βία από πολύ βαριά ανασφάλεια.
είναι ο τύπος που πάει και σκοτώνει τη γυναίκα του, παρόλο που θεωρεί ότι είναι degenerate οποιαδήποτε μορφή βίας απέναντι σε γυναίκες. Οτιδήποτε. Οπότε αυτός θα πάει να σκοτώσει τη γυναίκα του, αυτός που θα έρθει να σε παίξει πούστικα, που θα έρθει να σε χτυπήσει από πίσω και τους βλέπεις είναι αυτή η μισή μερίδα. Που τους βλέπεις στις φυλακές, ξέρω εγώ, άλλος ένα 53 με γελάκια φαίνεται έτσι νέρντουλας καλός και λες τι σκατά γιατί είναι ανασφαλής as fuck. Οπότε serial killers, serial rapists, δηλαδή βιαστές, όλοι αυτοί μπαίνουν στην κατηγορία δολοφόνοι. Δεν σημαίνει ότι έχουν σκοτώσει, ο αρχέτυπος λέγεται δολοφόνοι. Και μετά είναι και κατακτητές, που μπορώ να σου πω εκ πρώτης, να σου το πω δηλαδή first person αυτό, γιατί και εγώ σε αυτήν την κατηγορία μπαίνω, που είναι απλά εγώ κάνω αυτό. Δεν θέλεις να χρησιμοποιήσεις βία, δεν θες να πολεμήσεις κάποιον, δεν θες να σκοτώσεις κάποιον, θέλω απλά αυτό. Αυτό, οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, είναι το ότι θέλω να χτίσω ένα brand. Θέλω να κουβαλήσω το στρατό μου, γιατί υπάρχουν και σε αυτή την κατηγορία μπαίνουν διάφορες ιστορικές φιγούρες, είναι το ότι θέλω να περάσω το στρατό μου από την γη σου. Δεν σε ρωτάω, θα το κάνω. Άμα συμφωνείς μαζί μου, καλώς, θα γλιτώσεις ό,τι είναι να γλιτώσεις. Αλλά άμα δεν συμφωνήσεις, θα με αναγκάσεις να ανοίξω όλο το φάσμα και να κάνω ό,τι χρειάζεται να κάνω για να κάνω αυτό το οποίο θα κάνω ούτως ή αλλιώς. Γι' αυτό λέτε κατακτητές. Γιατί δεν μας νοιάζει το ξύλο, δεν μας νοιάζει να σκοτώσουμε κανέναν, είναι ότι απλά είσαι εσύ εκεί που θες να φτάσεις και τα εμπόδια στη μέση. Και το θέμα να το χρησιμοποιείς αυτό σε κάποιους κλάδους της ζωής, ας πούμε στο επαγγελματικό το χρησιμοποιείς. Είναι πολύ κακό να το χρησιμοποιείς στο προσωπικό, δηλαδή μπορεί να πάει λάθος με πολλούς τρόπους. Οπότε έχει να κάνει μόνο με επαγγελματικό ή στρατιωτικό. Εκεί δηλαδή μπαίνει αυτή η κατηγορία βίων ανθρώπων. Οπότε ναι, είναι η μορφή βίας οι κατακτητές. Η μορφή βίας. Είναι η μορφή πίεσης. Δεν θες να χρησιμοποιήσεις βία, δεν θες να... Μπορείς να χρησιμοποιήσεις οποιοδήποτε τακτική και μπορείς να χρησιμοποιήσεις όλο το φάσμα, αλλά δεν θέλεις. Δεν θέλω να πολεμήσω για να πολεμήσω, δεν θέλω να σκοτώσω τον άλλο για να τον σκοτώσω. Μεταφορικά μιλώντας πάντα, το τονίζω. Θες απλά να κάνεις αυτό που να κάνεις. Θέλω να πάω εκεί, θέλω να κάνω αυτό, θέλω να χτίσω αυτό, θέλω να πουλήσω αυτό. Τελεία. Οτιδήποτε στο δρόμο είναι εμπόδιο. Ωραία, που παίρνει πολύ ώρα το βίντεο, δεν ξέρω πώς να... Τέλος πάντων. Παίζουμε ένα πρόβλημα που έχεις που πιστεύεις ότι οι περισσότεροι δεν έχουν καν αντίληψη ότι υπάρχει. Ένα πρόβλημα που έχω που οι περισσότεροι δεν θέλουν καν ότι υπάρχει. Θα σου πω. Πάλι θα γυρίσω σε filmmaking. Όταν είσαι πολύ καλό σε κάτι, τελείως top notch, και ναι, η γνώση είναι κάτι που είναι universal εκεί έξω και είναι free, δεν χρειάζεται να πληρώσεις για να αποκτήσεις γνώσεις. Αλλά όταν μπεις στη διαδικασία, σε ένα κλάδο και πεις θα το μαξάρω, θα φτάσω όσο δεν πάει και φτάσεις εκεί που δεν πάει, μετά δεν υπάρχει κανένας άλλος τον οποίο μπορείς να μάθεις. Και αυτό είναι πρόβλημα που καταλαβαίνουν ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ξέρουν καν ότι υπάρχει. Γιατί απλά θεωρούν ότι σε τίποτα δεν είναι world class ή πάρα πολύ καλή για να πούνε ότι δεν έχει πιο πάνω. Δηλαδή, όταν ανέβηκες στην πυραμίδα, δεν πάει άλλο. Πού θα μάθεις. Και είναι δύσκολο να κρατηθείς στην κορυφή γιατί ο κόσμος γύρω σου εξελίσσεται. Η κοινωνία, οι ανάγκες των ανθρώπων, τα πάντα εξελίσσονται. Και πρέπει να εξελιχθείς κι εσύ. Αλλά όταν δεν έχεις από ποιον να μάθεις, πρέπει εσύ να γίνεις δάσκαλός σου, να μαθαίνεις καινούργια πράγματα που δεν ξέρεις καν ότι μπορείς να τα μάθεις και να τελειοποιήσεις τα παλιά. Και είναι πρόβλημα αυτό. Που νομίζω ότι οι περισσότεροι δεν το καταλαβαίνουν καν. Νίκ, πιστεύεις θα καταργήσουν το μετρητό? Υπάρχει το τι πιστεύω, το τι θέλουν να κάνουν και το τι actually θα κάνουν. Αλλά ναι, αφού τώρα λένε αυτές τις βλακίες με το ψηφιακό ευρώ, θέλουν να καταργήσουν το μετρητό για να μπορούν να ελέγχουν τα πάντα φυσικά. Γιατί στην πρώτη καραντίνα απλά κάθονταν και μας λέγανε ότι ναι, σας παρακαλούμε καθίστε στις σπίτια σας, θα σας πληρώσουμε, θα κάνετε αυτό, θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε το άλλο.
Στην επόμενη καραντίνα, που έχουν καταργήσει το μετρητό, θα πούνε αγαμίσου. Που μένεις εκεί, ωραία. Εντός 100 μέτρων από το σπίτι σου λειτουργεί η κάρτα σου και πάνω από 100 μέτρα δεν λειτουργεί. Πού θα πας, τι θα κάνεις. Δεν μπορείς να πληρώσεις βενζίνη, δεν μπορείς να πληρώσεις ξενοδοχείο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Με την ίδια λογική γι' αυτό επενδύουν πολύ στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και εγώ έχω πει ηλεκτρικά αυτοκίνητα, και αυτές οι μαλακίες που λένε τα αυτοκίνητα του 27 και μετά ότι θα έχουν surveillance system με AI που θα διαβάζει το αυτοκίνητο, το mood σου και άμα είσαι σε κατάσταση στεναχωρημένος, νευριασμένος, μεθυσμένος και δεν μπορείς να οδηγήσεις και απλά θα σβήνει το αυτοκίνητο μόνο του. No can do, sorry δικαί μου. Τώρα θα πεις τι θα κάνουμε όταν καταργήσουμε το μετρητό. Οι περισσότεροι θα κάτσουν με τα χέρια σταυρωμένα και θα σκύψουν το κεφάλι. Αλλά όσοι. Δεν ξέρω πώς είμαστε. Αλλά όσοι θα μπούμε στη διαδικασία να πούμε ότι ξέρεις κάτι. Θα ανταλλάζουμε. Θα γυρίσουμε στο ανταλλακτικό εμπόριο. Να πάμε σε πράγματα που δεν χάνουν ποτέ την αξία τους. Κρύπτο. Λίρες. Χρυσανομίσματα. Ασημένια νομίσματα. Δώσε μου πατάτες, πάρε ντομάτες. Δεν μπορείς να κάνεις regulate το ανταλλακτικό εμπόριο. Μπορείς να κάνεις regulate πόσα credits ξοδεύω ότι θα έχουμε το ψηφιακό ευρώ. Και λένε, ξοδέψε εκεί, ξοδέψε εκεί, ξοδέψε εκεί, γιατί λήγουν τα λεφτά σου. Γαμίσου. Δηλαδή πάντο και παντού θα υπάρχουν λύσεις. Αρκεί να βρεις άλλα άτομα που να είναι στην ίδια σελίδα με σένα και να μπορείς να συνηθίσεις μαζί τους. Οπότε κάποιοι θα κάτσουμε τα χέρια σταυρωμένα, κάποιοι θα κάνουμε κάτι. Δεν θα κάτσουμε τα χέρια σταυρωμένα. Έχω μπλεχτεί με μία που έχει παιδί, είναι 33 και είμαι 28. Ακούω μόνο κράξιμο. Δώσε μία γνώμη. Δικέ μου, είναι 5 χρόνια μεγαλύτερη σου και υποθέτω ότι το παιδί δεν είναι δικό σου. Πω γουστάρω τώρα, θα τριγκάρουμε λίγο κόσμο, πάμε. Υπάρχει λόγος που ακούς κράξιμο. Καταρχάς είναι 5 χρόνια μεγαλύτερη σου. Να κάνεις τι με 5 χρόνια μεγαλύτερη. Έχω μπει σε διαδικασία να ασχοληθώ από 6-7 χρόνια μικρότερες και έχω φτάσει μέχρι 19 χρόνια μεγαλύτερη. Όχι τώρα, όταν ήμουν 21, αλλά ήταν 40. Και όταν ήμουν πιο μικρός, 20, 21, 22, 23, καθόμουν και μπαίνει στη διαδικασία να πω ότι δεν μπορώ να ασχοληθώ με τα μικρά, ρε φίλε. Ενώ η μεγάλη έχει καλά στο κεφάλι της, ξέρει. Παπάρια. Παπάρια. Αν θέλεις να πάρεις πραγματική ζεστασιά από γυναίκα και να αισθάνεσαι ότι είσαι με γυναίκα και όχι με τραυματισμένο θηλυκό που έχει υιοθετήσει αντρικά χαρακτηριστικά επειδή έχει στακάρει 12 χρόνια τραύματα από 32 αποτυχημένες σχέσεις, πρέπει να ασχοληθείς με πιο μικρή. Αρκετά πιο μικρή, είσαι 28 και τα 3-4 χρόνια πιο κάτω. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Με είχε ρωτήσει σε κάποια φάση κάποιος, ένας φίλος, ένα παιδί από το χορό τέλος πάντων. Ήταν μια δασκάλα χωρίου, που πρέπει να με ρίχνει και μια δεκαετία. Φεμινίστρια, single mom, τι στο διάλογο. Φαίνεται ότι ουρλιάζει μπελάς από μακριά. Και μου λέει, να σου πω ρε γουστάρεις την τάδε. Και γυρίζω απλά και του λέω, τι να την κάνω την τάδε. Τι έχει να δώσει η άλλη που είναι στα 40, που είναι καλύτερα από την άλλη που είναι στα 19. Και εδώ θα γυρίσουν και θα πούνε οι τυπάδες, μα η άλλη είναι 40 και ξέρει πόσο γαμάτα θα πηδιέται και τι πίπες θα σου κάνει. Στα αρχίδια μου. Μετά από ένα σημείο, όταν τι να σου πω, πάει με 2, καταλαβαίνω ότι το εντυπωσιακό σεξ σου κάνει κάτι στον εγκέφαλο, δηλαδή θα κολλήσεις, θα ερωτευτείς. Αλλά μετά από ένα σημείο καταλαβαίνεις, ρε πούστη μου, ότι. Τώρα, πώς να το πω, δηλαδή είναι ακόμα μία τρύπα και όλες οι τρύπες είναι οι ίδιες. Δηλαδή μετά από ένα σημείο βαριέσαι. Και νομίζω ότι πολλοί δεν θα το πιάσουν αυτό. Αλλά βαριέσαι. Δηλαδή και εγώ τις πρώτες μου 5, 6, 7 μέχρι την 7η, 8η σχέση θα πω, που καταρχάς ήταν όλες ίδιες. Σημαντικό, και είχα ένα aha moment που κάπου όταν χώρισα με την 8η, ήμουνα 23. 8η ήμουνα, έχω πάει στη ζωή μου. Και είναι Ιούνιος και είμαι 23 χρονών. Και κάθομαι και σκέφτομαι το βράδυ και μου λέω, μαλάκα, γιατί είναι όλες οι γκόμενες ίδιες. Και μετά με κοιτάω στον καθρέφτη και λέω, ρε φίλε, δεν μπορώ να είπα αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να λέω ότι είναι όλες οι γκόμενες ίδιες. Γιατί δεν είναι ίδιες. Εγώ πέφτω στις ίδιες. Βαριά προβληματικές. Όλες. Και δεν το λέω για να τις μειώσω. Το λέω γιατί όταν ένα φίδι είναι φίδι, το φίδι είναι φίδι. Εγώ ήμουν ο μαλάκας, πήγαινα και έπεφτα ξανά σε αυτήν. Όταν έχει ένα λάκκο με φίδια και έχει ραφτά μπέλα απ' έξω, προσοχή φίδια.
Και εγώ πηγαίνω και βουτάω μέσα και λέω: Α, γιατί με τσίμπησαν, ποιος φταίει, φταίει το φίδι, φταίω εγώ. Εντάξει, μαθαίνεις. Πέρα από αυτό, στο original point, τι να την κάνεις. Δηλαδή, σου μιλάω προσωπική πείρα που έχω ασχοληθεί με μικρότερες, μεγαλύτερες, δηλαδή με παιδιά, χωρίς παιδιά. Τι να σου πω, δηλαδή, δεν έχει. Δεν έχει. Και όλες οι έρευνες λένε ακριβώς το ίδιο πράγμα, ότι όσο μεγαλώνει η γυναίκα και στακάρει πούτσες, μόνο προβλήματα έχεις. Παραδείγματα. Και το μεγάλο twist γίνεται κάπου στις 8-9 σχέσεις. Πούτσες. Άμα κάποια... Βασικά ξέρεις κάτι, περίμενα να δω τα stats, γιατί θα γυρίσουν κάποιοι και θα πούνε «Α, πού βασίζει τα νούμερα που λες» και θέλω να πω ακριβώς νούμερα, ώστε όλοι αυτοί οι παπάρες που θα πρίζουν αρχίδια και θα γράφουν από κάτω comments, να τους κάνω κολοδάχτυλο από τώρα, αυτό. Μισό. Περίμενε, γιατί θα βρω ένα πολύ συγκεκριμένο. Λοιπόν, να είμαστε. Λοιπόν, αυτό το chart που δείχνω τώρα είναι οι σταθερές σχέσεις και το marital satisfaction, δηλαδή το πώς σταθερή είναι η σχέση μιας γυναίκας και το πώς ικανοποιημένη είναι από τη σχέση της, ανάλογα, και είναι δικά της data. Δεν το βγάζω εγώ αυτό το κεφάλαιο μου, αυτό είναι ένδειξη από έρευνες που κάνουν σε γυναίκες διαφόρων ηλικιών. Και κάτσε, γράφει και σε ποιες ηλικίες, γιατί κάποιοι θα γυρίσουν και θα προσπαθούν να βάλουν τρύπες σε αυτό το οποίο λες, να πούνε όχι, είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι το άλλο. Σε ποια χώρα έγινε, τι ηλικιών. Δεν κάνω μια. Είναι κάποιες κατηγορίες ανθρώπων που είναι απλά πολύ ενοχλητικοί. Και απορώ γιατί τους κρεμάμε στην πλατεία. Ωραία, που είναι τεράστιο. Καλά, τώρα δεν μπορώ να βρω ηλικίες. Αλλά νούμερα. Όχι προσωπική εκτίμηση, ξαναλέω. Νούμερα. 80% των γυναικών που ήταν παρθένες στο γάμο δηλώνουν σταθερή σχέση και ικανοποίηση στο γάμο τους. 54%. Το 80 είναι 54 με έναν. Δηλαδή άμα την ημέρα του γάμου της έχει έναν στο ιστορικό της, οπότε ο άντρας είναι ο δεύτερος, το 80-54. Άμα έχει 2, 44. Άμα έχει 3, 39. Άμα έχει 4, 42. Άμα έχει 5, 30. 6 με 10, 29%. Και από 15 και πάνω πάει 18% και κάτω. Οπότε μόνο χειρότερο γίνεται. Και επίσης να πω ότι είχε γίνει μια άλλη έρευνα που είχε εξερευνήσει το πώς το να έχεις ερωτικές σχέσεις από την πλευρά της γυναίκας επηρεάζει τον γυναικείο εγκέφαλο και συγκεκριμένα το prefrontal cortex. Είχαν καταλήξει, τώρα πρέπει να το γκουγκλάρω κανονικά γι' αυτό για να πω ακριβώς τα νούμερα, αλλά είχαν καταλήξει στο ότι πάνω από τους 9 συντρόφους, που το 9 είναι το απολύτως όριο, επηρεάζει το κομμάτι του εγκεφάλου που ευθύνεται για το long-term bonding. Για να μπορεί η άλλη χημικά στον εγκέφαλο να δημιουργήσει υγιείς σχέσεις. Αυτό το bro asphyxia ή η άλλη έχει φτάσει 35 χρόνια, την έχει πάρει λογική και θα της πιτώσω εγώ γιατί. Γιατί, δηλαδή να πάρεις ένα αυτοκίνητο που έχει, πω θα τριγκάρει κόσμο τώρα αυτό, αλλά δεν πειράζει, άσου να ριτζάρουν κάτι στα comments. Ότι θες ένα αυτοκίνητο με 2 ιδιοκτήτες και 90.000 χιλιόμετρα, 80.000 χιλιόμετρα, 50.000 χιλιόμετρα, ή θες ένα αυτοκίνητο με 23 ιδιοκτήτες και 600.000 χιλιόμετρα. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, αλλά μετά από ένα σημείο αυτό που γίνεται, και παρατήρησέ το, και όσοι ξέρουν, είναι ότι όσοι έχουν been around the block, blocks to the streets που λέμε, όσοι έχουν κάνει το γύρο του τετραγώνου, καταλήγουν σε ένα από τα δύο paths. Ή cat ladies, στη μία περίπτωση που δεν κάνουν καθόλου παιδιά και απλά προσπαθούν να κρατηθούν σε καλή φυσική κατάσταση μέχρι να κολογεράσουν και να σπάσουν, όπου τους παρατάει ακόμα και ο τελευταίος απελπισμένος που τους πηδούσε και παθούν κατάθλιψη. Ή αν καταφέρουν και βρουν κάποιο μαλάκα, και το λέω μαλάκα εννοώ ότι όλοι έχουμε δει τους κλασικούς τυπάδες, βλέπεις την άλλη το καθαρό δεκάρι, που είναι με τον σκατήφλωρα και λες, ρε μαλάκα, τι του βρίσκει.
Τίποτα απολύτως. Απλά επειδή άλλη είναι πρώην πουτάνα και αυτός είναι ο μόνος ο οποίος θα ανοιχτεί την πουτανιά της γιατί δικαιολογεί μες στο κεφάλι του, γιατί σου λέει δεν πρόκειται ποτέ να μου κάτσει δεκάρι, γιατί όλος είναι μπακούρι. Οπότε σου λέει, μου κάθεται, η άλλη λέει, αυτός θα κάτσει μαζί μου, θα κάνουν τα δύο παιδιά, μετά από κάποιο χρόνο θα τα χωρίσει και μετά είναι από αυτές τις σαραντάρες που τρέχουν στα κλαμπ και κινδυνεύουν να έξουν πούτσες. Αυτό. Ένα από αυτά τα δύο. Δεν υπάρχει, ας πούμε, το θα κάνεις μια οικογένεια με κάποιον τον οποίο τον σέβεσαι, τον εκτιμάς, σέβεται, σε εκτιμάει και θα ζουν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Δεν υφίσταται αυτό. Θα είναι μίζερες στο γάμο τους, θα κοιτάνε να χωρίσουν, θα πάρουν τα παιδιά και θα σηκωθούν να φύγουν. Δηλαδή είναι μόνο προβλήματα από μια ηλικία και μετά. Οπότε παρά τα δίνω. Και ξένο παιδί, δηλαδή. Καλά κάνεις και ακούς κράξιμο. Red flag σε γυναίκες, ρωτάει ο άλλος. Το ακριβώς από κάτω. Γουστάρω, πάμε τώρα να. Έχει πάρει φωτιά το θέμα. Red flag σε γυναίκες. Ανάλογα την κλίμακα που βρίσκεσαι και το level που παίζεις σαν άντρας, θεωρώ ότι κοιτάς διαφορετικά πράγματα. Θα σου πω ένα red flag το οποίο άργησα να το παρατηρώ ή βασικά άρχισα να το αναλύω, το παρατηρούσα, το κρατούσα σαν πληροφορία, απλά δεν ήμουνα ενεργά ότι αυτό. Γιατί πολλοί γυρίζουν και λέει άμα δεν γουστάρει ζώα, άμα δεν θέλει παιδιά και εξετάζουν μαλακίες σε red flags. Είπα αυτό, έκανε εκείνο, εννοήσα αυτό και... Το πιο universal red flag είναι η καλή κοπέλα ή το καλό κορίτσι. Και τι εννοώ με αυτό. Κάθε φορά όμως ρε φίλε, και σου μιλάω μετά από ένα σημείο απλά δεν της πηδούσα καν, όταν έμπαινα σε αυτή τη δικασία εξαφανιστεί. Επειδή η πουτάνα που ξέρει ότι είναι πουτάνα, το καταγράφει στο κεφάλι της και προσπαθεί να δικαιολογήσει την πουτανιά της και να πει ότι είχα λόγο που το έκανα. Κάποια στιγμή στην κουβέντα θα έρθει στην επιφάνεια η έννοια του καλού κοριτσιού. Με διάφορους τρόπους. Μπορεί να είναι με τον τρόπο το ότι κάνουμε αυτό, αλλά δεν έφταιγα εγώ. Οπότε, αν πετάει την ευθύνη από πάνω της ή αν προσπαθεί να σε πείσει ότι είμαι καλή κοπέλα ή ότι είμαι αθώα κοπέλα, άμα έχεις βγει το οποιοδήποτε ραντεβού με κάποια η οποία είναι 19, 20, 21 χρονών και έχει πάει με έναν ή είναι παρθένα, ξέρεις πως είναι μια καλή κοπέλα. Δεν θα σου αναφέρει ποτέ μια καλή κοπέλα και να προσπαθείς να σε πείσει ότι είναι καλή κοπέλα. Ποτέ. Δηλαδή, ο τρόπος τους που είναι θα είναι λίγο πιο μαζεμένοι, θα είναι λίγο πιο ντροπαλοί, θα είναι λίγο πιο έτσι, δεν θα προσπαθεί να σε πείσει για κάτι. Όταν η άλλη με τον τρόπο της από εδώ και από εκεί πετάει διάσπαρτα την έννοια του είμαι καλό κορίτσι, είναι instant trash. Είναι μηδέν. Τίποτα, απλά σήκω και φύγε, θα με ευχαριστήσει αργότερα. Αλλά υπάρχουν πολλά red flags universal. Άμα συμπεριφέρονται άσχημα σε υπαλλήλους. Το να μην έχει καλή σχέση με τον πατέρα της. Τεράστιο red flag. Δεν θα σε σέβεται ποτέ. Ό,τι και να κάνεις, όσο τσάντι και να είσαι και να έχεις κοιλιακούς και να βγάζεις πουτάνα στα λεφτά, δεν θα σε σεβαστεί ποτέ. Νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί άντρες εκεί πέρα που πρέπει να το επεξεργαστούν για να το καταλάβουν αυτό. Αν έχει θέματα με τον μπαμπά της, δεν έχει σημασία ποιος είσαι. Δεν έχει σημασία πόσο γαμάς και δένεις. Δεν έχει σημασία άμα είσαι ο Θεός ο ίδιος. Αν μπορείς να χτυπήσεις τα δάχτυλά σου και να σπονάρει δίπλα σου ο Δίας, δεν θα σε σεβαστεί ποτέ γιατί δεν έχει μάθει να σέβεται τον μπαμπά της. Το αντρικό πρότυπο με το οποίο μεγάλωσε δεν το σέβεται. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι, δεν θα την φτιάξεις. I can't fix here, bro. Οπότε αυτό το pattern του λύνω τα προβλήματα στους ανθρώπους και τους φτιάχνω δεν υφίσταται, δεν λειτουργεί. Ποτέ κανένας δεν έχει φτιάξει γκόμενα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ποτέ. Άλλο red flag. Φεμινίστριες. Instant red flag. Γιατί έχουν στο μυαλό τους την ηλίθια θυματοποίηση. Ότι είμαστε oppressed, είμαστε αυτό, είμαστε εκείνο, είμαστε το άλλο. Και όταν ο άλλος σκέφτεται ότι κάποιος με καταπιέζει, ψάχνει υποσυνείδητα να ερμηνεύσει τη συμπεριφορά του απέναντί του ως καταπιεστική για να δικαιολογήσει το μυαλό του ότι εγώ αισθάνομαι καταπιεσμένη. Γιατί αν δεν καταπιέζει κανείς, πώς θα δικαιολογήσει μες στο κεφάλι σου ότι είμαι καταπιεσμένος. Και μετά από ένα σημείο είσαι ο καταπιεστής. Χωρίς να έχεις κάνει τίποτα. Θα ξυπνήσεις να πρόκειται να βρει μαλάκα. Τι έκανα. Γιατί άλλοι είναι έτσι. Γιατί συμπεριφέρεται έτσι. Και θα αρχίσει το name calling, θα αρχίσει να σου λέει πράγματα ότι είσαι αυτό, είσαι εκείνο, είσαι το άλλο, είσαι τέρας, είσαι γουρούνι, είσαι. Μακριά από φεμινίστριες. Όσο πιο μακριά γίνεται. Άλλο.
Και attention hoes θα έλεγα ότι είναι τεράστιο πρόβλημα. Όταν οι άλλοι, οι μισές φωτογραφίες στο Instagram είναι ημίγυμνες και απλά θέλει να τραβάει την προσοχή με τον κάθε τρόπο, είναι πρόβλημα. Είναι... Πρέπει να κάνω το βίντεο και λίγο πιο σύντομα. Δεν θα προλάβω. Είναι πρόβλημα όταν έχει μάθει να έχει την προσοχή, γιατί δηλαδή θα είναι μαζί σου και θα συνεχίσει να είναι στο Tinder, θα συνεχίσει να τραβάει και να δέχεται DM στο Instagram. Τι να σου πω, είναι άπειρα τα red flags. Άπειρα. Και αυτό που θα πω, για να μην πω κάτι συγκεκριμένο, είναι το ότι βαθιά μέσα σου ξέρεις αν είναι προβληματική ή όχι. Ο κόσμος μιλάει. Και όποιον έχω μιλήσει, μαζί με personal εμπειρία, με οποιοδήποτε έχω μιλήσει, που μου έχει πει για προβληματική σχέση, για σχέση που έληξε, για οτιδήποτε τέτοιο, όλοι λένε το ίδιο πράγμα. Ότι φαινόταν από την αρχή. Φαινόταν, ρε φίλε. Δεν ξέρω άλλος να πει ότι φαινόταν από αυτό ή από αυτό, αλλά φαινότανε. Οι περισσότεροι άνθρωποι νομίζω δεν καταλαβαίνουν το dynamic αντρών γυναικών. Με πολλούς τρόπους. Δηλαδή απλά μένουν στο ότι πρέπει να εντυπωσιάσω ή να την καβατζώσω την άλλη. Είναι όλο twisted, είναι όλο λάθος, είναι όλο προβληματικό. Όλο. Αλλά άκου το κεφάλι σου. Όταν βλέπεις κάτι, μην το κάνεις στην άκρη γιατί λες ιδέα μου. Όχι, ρε, είμαι υπερβολικός. Όχι, ρε, γιατί η κοπέλα κοίτα την, μια χαρά είναι. Και με τους άλλους 37 που έχει προβλήματα, εντάξει, και 37 δεν είναι μαλάκες, εντάξει, δηλαδή connect the dots. Δηλαδή, βάλ' το να λειτουργήσει. Πίσω σε αυτό που είπα. Μετά από ένα σημείο, όταν βαρεθείς, γιατί έχεις ικανοποιήσει τον αντρικό εγωισμό στο κομμάτι του σεξ. Και δεν μπαίνεις, πρέπει να την πηδήξω αυτήν, πρέπει να την γαμίσω για να είναι συνένα. Συνένα στο τι, ρε φίλε. Συνένα στις 2 θα γίνει 3. Κάνει διαφορά. Συνένα στις 35, 40, 50 δεν θα κάνει διαφορά. Είναι ακόμη μια τρύπα. Και μετά κάτσεις και σκέφτεσαι ότι θα βάλω περισσότερους μπελάδες στο κεφάλι μου. Έχω ρίξει πολλά άκυρα από τύπους που καταλαβαίνεις ότι βγαίνουμε έξω, κάνουμε ένα χαβαλέ. Δεν πας για να εντυπωσιάσεις, πας για να δεις την άλλα, να εξανεμιστείς λίγο, να μυριστείς τι καπνοφουμάρει και να δεις πώς το νιώθεις μέσα σου. Ποιος το ποτέ σου κάνει στην αρκελέο, άμα είναι ενοχλητική, μπορεί να είναι vegan. Δεν θέλω να σε εντυπωσιάσω. Γαμίσου, θα βάλω μπελά στο κεφάλι μου να έχω μια μέσα στο σπίτι να μου λέει να τρώω μαρούλι αντί για κρέας. Αλλά ναι, δηλαδή, άκου το κεφάλι σου. Αυτό θα σου πω. Μικρή παύση, επανέρχομαι. Γιατί έχω αφήσει το ποτήρι με το νερό εδώ πίσω. Σιγά σιγά. Νίκ, δεν σε πειράζει που ανεβάζεις φωτογραφίες και έχεις τόσα λίγα likes. Ωραίος. Ρε μαν. Δεν ξέρω πόσο χρονών είσαι. Είμαι 31 χρονών. Δεν ξέρω κανέναν grown-ass άνθρωπο που να κάθεται και να ασχολείται αυτή η φωτογραφία δεν πήρε αρκετά likes, πρέπει να την κατεβάσει και να ξέρω. Μαλάκα, τι είσαι ρε, 19χρονη ασφαλής γκόμενα. Και όλο... Άσε μαν. Ναι, δηλαδή, μην προβάλλεις ανασφάλεια στους άλλους. Μπορεί εσένα να σε επηρεάζει το ότι ανεβάζεις μια φωτογραφία και παίρνεις λίγα likes. Και επίσης κάτι άλλο σημαντικό που πρέπει να έχεις στο νου σου είναι δεν έχει σημασία πόσα likes παίρνεις, έχει σημασία πόσοι βλέπουνε. Γιατί, να το πω και αυτό, όσοι βλέπουν τι κάνεις, δηλαδή αν έχεις πολύ viewership και λίγα likes, σημαίνει ότι κάνεις κάτι σωστά. Γιατί είναι αυτό που κάνεις, απειλεί τους άλλους την εικόνα τους, τους κάνει αισθάνονται υποδέστεροι. Ή γκρεμίζει την πραγματικότητα που έχουν και την αντίληψη του πόσο γαμάνε και δέρνουν, γιατί τους δίνει το reality check κάποιος ότι δεν γαμάς και δεν είναι τόσο πολύ δικαία μου, γιατί υπάρχουν και άλλοι που παίζουν πιο μπάλα, πιο πάνω μπάλα από σένα. Δεν θα κάνουν like. Τα story μου τα βλέπουν γύρω στα 900 άτομα. Τις φωτογραφίες τις βλέπουν γύρω στα 800-900 άτομα. Με 25 likes. Και 30. Αυτό λέει περισσότερα από το να έχεις 900 views και 300 likes. Αν δεν απειλούνται οι άλλοι από αυτό που κάνεις και αισθάνονται καλά για τον εαυτό τους, φυσικά και θα σε γουστάρουν. Πρέπει να θυμάσαι ότι όλοι θέλουν να σε δουν να τα πας καλά. Αλλά όχι καλύτερα από αυτούς. Οπότε ναι, αυτό θα έλεγα σαν απάντηση. Ότι πρώτον, άμα είσαι από το 18,
και είσαι άντρας, δεν σε νοιάζει πόσα like έχει φωτογραφία. Την ποστάρεις γιατί έκανα αυτό και γουστάρω και την πόσταρα. Στα αρχίδια σου. Δηλαδή μετά δεν κάθεσαι να βλέπεις τα μέτρηξ είναι αυτά και είδανε για 32 δευτερόλεπτα το reel μου. Ποστάρω. Έχω reels που έχουν πάρει 0 views. Στα αρχίδια μου. Πότε έχεις διαθέσιμες ημερομηνίες για φωτογράφηση, ενδιαφέρεται και μία φίλη. Μισό. Ή βασικά, τι να ανοίξω ημερολόγιο, πρέπει να σου στείλω DM για ποιο project. Γιατί τώρα τρέχουν 2-3, οπότε απλά θα σου στείλω. Πρέπει να το κάνω τώρα βασικά, γιατί το ξεχάσω. Λοιπόν, σου στείλα, δες, συνόμαστε. Πότε είναι η επόμενη μεγάλη παραγωγή σου και πού θα εμφανιστεί. Παύση για τις μεγάλες παραγωγές, γιατί τώρα βγάζουμε το app. Τώρα είναι να τελειώσω κάποια ακόμα πράγματα με ένα secondary masterclass. Το masterclass είναι το ένα, κάποια mini courses όπως είπα στην αρχή. Και συνεχίζουμε από εκεί. Αλλά επόμενη μεγάλη παραγωγή ακόμα δεν έχω ημερομηνία. Λογικά μες στο καλοκαίρι, άμα τελειώσω τα πάντα τώρα μες στο Μάιο, ναι, αλλιώς μπορεί να πάει και Σεπτέμβριο. Θα δούμε. Εγώ τώρα που γύρισα Θεσσαλονίκη μπορώ κάποια στιγμή να κάνω το τεστ. Ναι, για όσους δεν ξέρουν, προφανώς, φαντάζομαι εννοείς το τεστ των αρχέτυπων. Ναι, για όσους δεν ξέρουν, έχω developed μια δικιά μου μορφής έρευνα, να το πω έτσι, που εξετάζω τις διασυνδέσεις μεταξύ των εγκέφαλων σαν τεστ ψυχολογικό, θα το έλεγα. Είναι κάτι σαν ψυχολογικό τεστ αρχέτυπων, αλλά σαν τίποτα άλλο που έχεις δει, ever. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στο Ιντερνετ, δεν είναι multiple choice, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Όποιος άλλος θέλει να το κάνει, και αυτό γιατί μαζεύω δικές μου έρευνες πάλι λέω, ας μου στείλει. Θα σου στέλνω τώρα η ημερομηνία, ελπίζω να είσαι στη Θεσσαλονίκη, moment. Λογικά, σε βάλω απόγευμα. Τσακαρντία μου. Με πόσα άτομα είναι τα περισσότερα που έχεις δουλέψει. Φαντάζομαι εννοείς σε μία παραγωγή περισσότερα άτομα που είχαμε on set. Τα περισσότερα ταυτόχρονα. Το θέμα είναι ότι μπορεί να ήταν παραγωγή που να ήταν κάποια άτομα, αλλά δεν σημαίνει ότι θα ήταν όλοι. Γιατί δεν τους θέλω όλους στα γυρίσματα. Είναι αναλόγως την ημέρα και το ποιους χρειάζομαι. Αλλά ταυτόχρονα τα περισσότερα άτομα που είχα on set είναι. Θα συμπεριλάβω και. Πέρα από cast, θα συμπεριλάβω και crew. Σινηματογράφος, κάμερα, εγώ μαζί με μένα 23. Πιστεύεις στη φιλία ανδρών γυναικών? Όχι. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Γενικά, άμα ακούσεις αυτούς που λένε φιλία ανδρών γυναικών, είναι κάτι weaklings, κάτι τυπάδες που δεν τους πηδάει καμία, δεν τους σέβεται καμία, είναι κάτι μπακούρια με σπηριά στα 24 τους, που έραν γυαλάκι και λένε όχι, εγώ έχω πολύ καλή σύνδεση με αυτήν. Δεν θα ακούσεις ποτέ κανένα σοβαρό άντρα που σέβεται αυτό να πει έχω φίλες. Να τις κάνω τι ρε μπρο, να συζητήσω τι μαζί τους. Τα ενδιαφέροντά μου είναι αυτοκίνητα, να πετάω οτιδήποτε. Καλά, όχι οτιδήποτε, εντάξει, είμαι και λίγο πιο. Να είμαστε λίγο σοβαροί. Αλλά πετάω τα λεφτά μου σε καλά αυτοκίνητα, ρούχα, ράφτες, custom δερμάτινα, custom κοστούμια και ταξίδια.
όπλα και άλλες ενασχολήσεις γενικά, τις οποίες δεν θα να κάτσουμε γυναίκα να πω τι. Το R8 του 2016 μου άρεσε περισσότερο η V10 έκδοση, αλλά κρίμα που δεν βγαίνει σε gated manual. Να συζητήσουμε δηλαδή τι, ότι θέλω να πάρω ένα super και να το κάνω restore και να του βάλω ένα precision turbo, να το φτάσω 800 λόγω στην τροχό. Δεν κάνει άλλο ζητάει, εγώ χρησιμοποιώ το make-up της MAC. Fuck out of here. Make-up της MAC, και με νοιάζει. Οπότε και εγώ και εσύ και κανείς δεν πιστεύει στην φιλία των γυναικών. Απλά υπάρχουν αυτοί που για κάποιο λόγο το υποστηρίζουν για να πούνε ότι εγώ είμαι cultivated και είμαι cultural και εγώ έχω ανοιχτούς όρους. Δεν είσαι απλά μαλάκης ενοχλητικός, δηλαδή πάρε τα αρχίδια μου. Και εσύ ξέρεις την αλήθεια και εγώ ξέρω την αλήθεια, απλά εγώ δεν φοβάμαι να την πω. Έχεις κάποιο toxic trait. Ναι, έχω κάποιο πολύ συγκεκριμένο. Επειδή έχω θέμα με τους τυπάδες που δεν σέβονται, αν περάσεις συγκεκριμένες γραμμές, γενικά δεν θα τριγκάρω εύκολα, αλλά σε κάποιες γραμμές ασέβειας και σε κάποιες γραμμές που θα βρει ο άλλος πεδίο, ας πούμε, και θα πουλήσει φάκι. Γιατί όσοι με ξέρουν ότι στα περισσότερα interactions είναι καλό να κάνεις underplay, να σε υποτιμάει ο άλλος. Γιατί άμα όλος καταλάβει το πόσο training έχω πάνω σε negotiations, το ότι έχω σφάξει κόσμο και λαό σε διάλογο, το ότι έχω καταστρέψει arguments, το ότι έχω κάτσει τραπέζια με πολιτικούς, το ότι έχω βαρύ training σε ανθρωπολογία γύρω στα 16, κοντεύω 17 χρόνια, συνειδητό, υποσυνείδητο, αρχέτυπος, το ότι κάθεσαι απέναντι και ξέρω περισσότερα πράγματα τη μάνα σου στα 3 δευτερόλεπτα. Ξέρω πώς αναπνέεις, ξέρω που κοιτάς. Δηλαδή, όταν είσαι πώς λέγεται στα ελληνικά το neurodivergent, νευροατυπικός, δεν τα κάνεις καν ενεργά αυτά. Είναι μηχανισμοί που λειτουργούν αυτόματα. Και άμα σε κάθε interaction σου δείχνεις στον άλλον ότι τον διαβάζεις μέσα, έξω, πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, ο άλλος θα είναι έτσι. Δεν θα μπορεί να υπάρξει και φυσικά θα παίξει θέατρο, θα φορέσει μάσκα γιατί απειλείται. Οπότε καλύτερος τρόπος για να μην έχεις τέτοια είναι απλά εσύ κάνεις downplay τα skills σου. Και υπάρχουν αυτοί που θα κάνεις downplay τα skills σου και θα παίξουν τη δικιά τους μπάλα, ότι τώρα αυτός εδώ είναι, θα τον φάω χαρτί. Εκεί, επειδή ποτέ δεν έχουν κάτσει με κάποιον ο οποίος να τον ζυγίσουν λάθος και να τους φάει λάχανο, μου αρέσει να κάνω κάτι άλλο. Ότι αν περάσεις αυτές τις γραμμές θα υποφέρεις. Και το άλλο θα υποφέρεις. Πουχου. Ήταν ένας παπάρας ο οποίος ήθελε να αγοράσει τη μηχανή μου όταν την πουλούσα πέρσι. Και το έπαιζε ότι εγώ ξέρω από μηχανές, ξέρω αυτό. Δεν του είπα τίποτα το ότι ξέρω από μηχανές, το τι έχω κάνει και το background μου. Λέω αυτό πουλάω. Πάντως όποιον θες για έλεγχο. Τι του είπα, ότι το έβαζα μέσα στην πίστα και κατέβαζα γόνατα και περνούσε τις χιλιάρες. Λέω εντάξει, καλός είμαι στη μηχανή, την προσέχω. Άριζε ο άλλος, έχει αυτό, έχει εκείνο, έχει το άλλο. Και τα παίρνω λίγο κάπου εκεί πέρα και λέω τώρα τύπος πάει να μου κάνει low ball. Και μου κάνει όντως low ball. Και μου βάζει ένα πολύ καλό ποσό πιο κάτω από αυτό που ήθελα. Και λέω έτσι σε παπάρα. Οπότε λέω θα παίξω τη δικιά σου μπάλα, θα παίξεις τη δικιά μου μπάλα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα, έτσι, δεν είναι ότι αυτό γίνεται κάθε φορά, απλά είναι ένα παράδειγμα κάποιου πρόσφατο που πέρασε γραμμές και είπε ότι δεν θα περάσει καλά. Γιατί κάποιος πέρασε τόσο στο reality check, δεν θα το κάνω αυτό, θα το κάνω εγώ, δεν πειράζει. Γυρίζει και λέει, αυτή είναι η τιμή. Και εγώ αρχίζω, ενώ μες στο μυαλό μου είναι ήδη όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να δώσει αυτή η μηχανή σε αυτά τα λεφτά. Ξέχνα τα. Το παίζω, εντάξει, του λέω να ανέβει λίγο. Παρόλο που και να ανέβαινε λίγο πάλι δεν την έδινα. Για να τον ζορίσω και να δει ότι ζορίζομαι. Τι με έχεις, ας πούμε. Του λέω τουλάχιστον αυτό να το βρούμε λίγο εκεί. Μου λέει όχι. Καλά. Λέω εντάξει, θα το σκεφτώ και θα μιλήσουμε.
Με παίρνει τηλέφωνο την επόμενη μέρα. Λέω, μου λέει τι έγινε με τη μηχανή. Λέω αφήστε με να το σκεφτώ και τα λοιπά, γιατί ήθελα να φτιάξω και κάτι. Είχε λίγο με την αντλία, πρέπει να την κάνουμε ένα καθάρισμα και να δω αν θα την καθαρίσω να την αλλάξω. Και λέω ανάλογα το κόστος, άμα σου βάλω καινούργια αντλία που έχει, πόσο έχει, θα τα ζητήσω αυτά τα λεφτά, θα τα προσθέσω στην τιμή σου. Άμα μου δώσει τα λεφτά που θέλω εγώ, θα την κάνω. Χωρίς κάτι έξτρα. Καλά. Κλείνει τηλέφωνο, περνάνε 2 μέρες. Με παίρνει, θα σου πω αυτό και τον έχω μπρος πίσω με μέρες να ταλαιπωρείται και αυτός να νομίζει ότι την πήρε τη μηχανή, την έκλεισε. Και εγώ του λέω: να κάνουμε αυτό και να κάνουμε εκείνο και να κάνουμε το άλλο και να κάνουμε αυτό και να το συζητήσουμε και σε αυτή την τιμή. Μέχρι σε κάποια φάση έρχεται κάποιος άλλος και την παίρνει μηχανή. Εγώ την έχω πουλήσει τη μηχανή. Δεν υπάρχει μηχανή. Και ακόμα άλλος νόμιζε ότι θα πάρει τη μηχανή. Και μου έλεγε ότι ναι, πρέπει να φτιάξω το τριβάλι σου γιατί θα φύγω ταξίδι και θα κάνω αυτό. Και λέω ναι. Λέω απλά δώστε μου να φτιάξω και αυτό. Και με παίρνει την ημέρα που να φύγει και λέει: χρειάζομαι τη μηχανή τώρα. Λέει: θα σου δώσω. Λέει: θες τόσα, σου λέω τόσα στη μέση. Που ούτε στη μέση δεν δεχόμουν. Και λέει: τη χρειάζομαι για να σηκωθώ να φύγω τώρα. Χρειάζομαι μηχανή, να φύγω. Δεν ξέρω γιατί αισθανόταν ότι εγώ είμαι υποχρεωμένος να του δώσω τη μηχανή. Μες στο κεφάλι του αυτός ήταν ότι την πήρε, είναι δικιά του και θα κάνει και ταξίδι, ας πούμε. Και απλά γύρισε και του λέω ότι αν ήρθε κάποια σήμερα το πρωί και την πήρε. Και να έχει σπαστεί ο άλλος, να τα έχει πάρει και να αρχίσει να βρίζει και μετά να το γυρίζει σε εντάξει, να είσαι καλά και εσύ και η δική σου και να είστε καλά. Και πες μου πόσα λεφτά σου έδωσε και λέω: την πούλησα τη μηχανή στα λεφτά που ήθελα. Αγαμίσου. Πέρασε συγκεκριμένες γραμμές, δεν θα περάσει καλά. Και τώρα θα γυρίσει κάποιος και θα πει ότι παίζει ηλίθια παιχνίδια. Δεν είναι ότι παίζει ηλίθια παιχνίδια, αλλά από εκεί που πρέπει να διασκεδάζουμε. Το toxic trait είναι αυτό. Όχι ότι το έκανα όλο αυτό, ότι το διασκέδασα όλο αυτό. Δεν έχω πρόβλημα όταν κάποιος περάσει συγκεκριμένες γραμμές, σου κάνει τη ζωή δύσκολη και θα γουστάρω κιόλας. Γενικά όσοι με ξέρουν από πιο κοντά, και όσοι με ξέρανε, γιατί υπάρχουν και κάποιοι που έχουν αστοντούν 15 χρόνια και νομίζουν ότι σε ξέρουν, ο καθένας του έχει μες στο κεφάλι του δικαίωμά σου να πιστεύεις ότι πιστεύεις. Αλλά όσοι με συναστρέφονται την τελευταία διετία, τριετία, ας πούμε, και πραγματικά με ξέρουν ότι είμαι πολύ ok σε όλες τις σχέσεις. Δεν θα περάσω ποτέ γραμμές, είναι πολύ ξεκάθαρα τα πάρε δώσε μου, πολύ σεβασμός και από τις δύο πλευρές και τέτοιες σχέσεις κρατάω. Αλλά όσοι δεν το ξέρουν και πατάνε πράγματα τα οποία δεν θέλω να πατήσεις, δεν θα σου πω ότι πάτησε αυτή η γραμμή. Επειδή στο κεφάλι μου έχεις πεθάνει ήδη, σε έχω κόψει ήδη, ας κάνουμε για την πλάκα μας. Να τη σχεδάσουμε. Είναι toxic? Ναι. Με νοιάζει? Όχι. Πω παιδιά, μπορεί να κάνω απλά ένα part 2 γιατί υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις. Βέβαια όχι πολλές. Αλλά... τι άλλο. Ναι, υπάρχουν και άλλες. Τι αυτό, τι εκείνο. Είναι καμιά 7-8 ερωτήσεις ακόμα. Τέλος πάντων, λοιπόν, νομίζω ότι κάποιες από αυτές τις ψιλοκάλυψα. Μπορεί να κάνω part 2. Θα τα αφήσω εδώ για τώρα. Ελπίζω το διασκέδασαν όσοι θα το δουν το ίδιο με μένα. Γιατί είχε πλάκα το να μην κάνω πολλά σπαστά βίντεο και να κάνω ένα συνεχόμενο βίντεο. Γιατί πολλοί κιόλας μου ζητήσαν ότι με τα σπαστά βίντεο, ξέρεις, στα edit κρύβεις πράγματα, κάνεις το ένα, κάνεις το άλλο. Ορίστε, ήταν πόσο, 45-50 λεπτά ένα βίντεο. Να δούμε τι θα πούνε τώρα. Οπότε θεωρώ ότι ήταν λίγο πιο... σε φέρνει λίγο πιο κοντά στο κοινό. Τέτοιας μορφής βίντεο. Και άμα το διασκέδασαν όλοι όσο το διασκέδασα εγώ, θα το ξανακάνω. Οπότε stay tuned, θα έρθουν και άλλα. Και όχι μόνο Q&A και άλλα πράγματα γενικά. Και οτιδήποτε είναι θα το ανακοινώσω. Και όσους έστειλα DM, όσοι μου ζήτησαν να τα τσεκάρουνε και τα λέμε.